λέει στην 1η Ιωάννου 4:4, εσείς όμως, παιδιά μου, αναγεννηθήκατε από το Θεό και έχετε υπερνικήσει τις διδασκαλίες των ψευδοπροφητών, γιατί αυτός που ενεργεί μέσα σας είναι ισχυρότερος από αυτόν που κυριαρχεί μέσα στον κόσμο. Μου αρέσει να παίρνω εδάφη και να τα κάνω ύμνο και καμιά φορά συμβαίνει έτσι, από το πνεύμα του Θεού μου δίνει μια έμπνευση, επειδή το εδάφιο μου είτε και βγαίνει με στίχους. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου από τον εχθρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Μπορεί να το πείτε μαζί μου. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου από τον εχθρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Το πιστεύετε? Πιο δυνατός είναι. Το λέει στο Λόγο του Θεού. Λοιπόν, έχουμε και δύο από τις φωνές μας εδώ. Έχει ρυθμό και μόλις θυμάστε τα λόγια και λαλαλά να λέει δεν πειράζει. Την πρώτη φορά που πήγα στην Ιταλία βρήκαμε ύμνους που να έχουν πολύ αλληλούια και πολύ, ξέρετε, να μοιάζουν οι λέξεις. Και έτσι, γι' αυτό έπεσε το πνεύμα του Θεού, γιατί ο κόσμος λέω, ό,τι θέλετε λέτε. Και λαλαλά να λέτε στον Κύριο, η καρδιά είναι που ψάρει και όχι τα χείλη σας απλώς. Είναι ο Κύριος, είναι ο Βασιλιάς, δύναμης ζωής, δύναμης αργάς. Είναι ο ρητρωτής, ο ελευθερώτης, είναι ο ποιητής, ουρανού και γης. Είναι θαυμαστός, είναι δυνατός, πάντοτε πιστός, πάντοτε καλός. Όταν έχω ανάγκη, είναι πάντα εκεί, να μου δώσει νίκη, θάρρος στην ψυχή. Πάμε τώρα. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου, από τον νεκρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου, Τα ίδια είναι. από τον νεκρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Ο απλό για να μπορείτε και εσείς να ψάχνετε μαζί. Και μην φοβάστε, αν δεν είστε κάτω από 200, μπορείτε να ψάρετε. Πάμε, είναι ο Κύριος. Θα αλλάξουμε κλειδάκι. Ακούτε εκεί πίσω. Ακούτε καλά. Είναι ο Κύριος, είναι ο Βασιλιάς. Είναι ο Κύριος, είναι ο Βασιλιάς, δύναμη ζωής, δύναμη καρδιάς. Είναι ο ρητρωτής, ο ελευθερώτης, είναι ο ποιητής, ουρανού και γης. Είναι θαυμαστός, είναι δυνατός, πάντοτε πιστός, πάντοτε καλός. Όταν έχω ανάγκη, είναι πάντα εκεί, να μου δώσει νίκη, θάρρος στην ψυχή. Πιο δυνατός. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου, Από τον εχθρό από τον νεκρό της ψυχής μου που μάχεται. εναντίον μου. Πιο δυνατός. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου, από τον νεκρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Όλες οι γυναίκες με την Joy Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα που τώρα είναι μέσα μου, από τον εχθρό της ψυχής μου από τον νεκρό της ψυχής που μου, μάχεται εναντίον μου. που μάχεται εναντίον μου. Πάμε. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου, από τον εχθρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Τρίτη φωνή. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου,
απ' τον εχθρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου. Τέταρτη φωνή. Πιο δυνατός είναι εκείνος που τώρα είναι μέσα μου απ' τον εχθρό της ψυχής μου που μάχεται εναντίον μου, που μάχεται εναντίον μου, που μάχεται εναντίον μου. Αμήν. Αν το πείτε 2-3 φορές εκεί που οδηγείτε σε ενοχλεί κάποιος οδηγός, κάποιος ταξιτζής, νικήσατε. Πιο δυνατός είναι εκείνος. Πάμε το επόμενο. Να το πούμε μια σίγουρα. Πάντα είναι δίπλα μου εσύ. Είσαι εσύ. Ματθαίο 28-20. Και εγώ θα είμαι μαζί σας πάντα ως της συντελείας του κόσμου. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις στη ζωή. Τη λύση. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πάλι. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις στη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πολλές φορές. Πολλές φορές Άνω το θάρρος μου. άνω το θάρρος μου Στο μονοπάτι αυτής της ζωής. στο μονοπάτι αυτής της ζωής. Μα εγώ εσένα πάντα στο πλάι μου. Θάρρος. Θάρρος μου δίνεις, με λέγεις. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ. Όλοι μαζί. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη ζωή. Τη λύση. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Σαν θα έρθουν οι ώρες, οι δύσκολες ώρες Και οι καταιγίδες. και οι καταιγίδες μες στη ζωή, μες στη ζωή. Στηρίζομαι στις υποσχέσεις σου. Στηρίζομαι στις υποσχέσεις σου. Παρηγοριά μου είσαι εσύ. Παρηγοριά μου είσαι εσύ. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ. Πάντα είσαι Δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη Τη λύση ζωή. δίνεις. Τη λύση δίνεις Στο κάθε. στο κάθε πρόβλημα μου. Πάλι. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πάντα. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις τη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ Ευχαριστώ, Κύριε. και με στηρίζεις στη ζωή. Τη λύση δίνεις Αυτό. στο κάθε πρόβλημα μου. Πάντα είσαι δίπλα μου εσύ και με στηρίζεις στη ζωή. Τη λύση δίνεις στο κάθε πρόβλημα μου. Αμήν. Αμήν. Και τώρα
Κοινή και βασιλιά μου είναι το τελευταίο που έχω φτιάξει, κάπως διαφορετικό. Είναι ένα ύμνος λατρείας. Όλοι μαζί τώρα σε αυτό. Ποιητή και βασιλιά μου, θέλω μέσα στην καρδιά μου να σου πω εκείνους ύμνους σ' αγαπώ. Είσαι Κύριος Θεός μου, είσαι ο Κύριος μου, είσαι ο Ιησούς Χριστός, είσαι του Θεού ο Υιός. Σε δοξάζω, Κύριε μου, τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε λατρεύω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε δοξάζω. Αυτό δεν είχε πολύ ρυθμό, ήταν κάπως δύσκολο για όλους σας, αλλά τώρα θα μπούμε σε κάποιο ρυθμό. Το όνομά σου είναι πιο πάνω από... Το όνομά σου είναι πιο πάνω από γη και ουρανό. Είναι πιο λαμπρό ακόμα για τον ήλιο. Το όνομά σου, το όνομά σου αντιλαλεί, αλλά ακούς όλη τη γη. Και έχει δύναμη, και έχει δύναμη να σώσει τη δική μου την ψυχή. Σε δοξάζω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε λατρεύω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε δοξάζω. Αλληλούια. Έλα τώρα, Κύριε μας. Έλα τώρα, Κύριε μας. Έλα τώρα ανάμεσά μας. Αγγίξέ μας, μίλησέ μας. Ιησού, είμαστε παιδιά δικά σου. Είμαστε παιδιά δικά σου. Θέλουμε τη στέγη. Γέμισέ μας παρουσία. Γέμισέ μας ουρανό. Πάμε. Σε δοξάζω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε λατρεύω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε δοξάζω. Λίγο πιο ψηλά. Σε δοξάζω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε λατρεύω, Κύριε μου, απ' τα βάθη της καρδιάς, απ' τα βάθη της ψυχής μου, σε δοξάζω. Πείτε σε δοξάζω. Σε δοξάζω, σε δοξάζω, σε δοξάζω. Άλλη μια φορά. Σε δοξάζω. Τελευταία. Σε δοξάζω. Αμήν, αμήν. Αν θέλετε καθίστε. Στη γλυκιά σου παρουσία έρχομαι ο Ιησού.
Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Στη γλυκιά σου παρουσία έρχομαι ο Ιησού, σε προσκυνώ, σε προσκυνώ. Σε σένα ανήκει όλη η δόξα, η λατρεία και η τιμή. Σωτήρα, λύτρωτη. Είναι ώρα για λατρεία. Στη γλυκιά σου παρουσία έρχομαι ο Ιησού, σ' αγαπώ. Πήγε το σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Έρχομαι ο Ιησού, σε προσκυνώ, σε προσκυνώ. Σε σένα ανήκει όλη η δόξα, η λατρεία, η τιμή. Σωτήρα, λύτρωτη. Σε σένα ανήκει όλη η δόξα, η λατρεία, η τιμή. Σωτήρα, λύτρωτη. Είμαστε ο λαός σου, μας έπλασες για τη δόξα σου, σε λατρεύουμε, σε λατρεύουμε. Ίδια λόγια, ίδια μουσική. Είμαστε ο λαός σου, μας έπλασες για τη δόξα σου, σε λατρεύουμε, Ιησού, σε λατρεύουμε. Είμαστε ο λαός. Μας έπλασες ένα ξεχωριστά η δόξα σου. Σε λατρεύουμε. Σε λατρεύουμε. Είμαστε ο λαός σου. Είμαστε ο λαός σου. Μας έπλασες. Μας έπλασες για τη δόξα σου, σε λατρεύουμε, σε λατρεύουμε, σε λατρεύουμε. Σηκώστε τα χέρια, είπετε, σε υψώνουμε. Σε υψώνουμε, σε υψώνουμε, σε υψώνουμε σ' όλη τη γη, σ' όλη τη γη. Αν θέλετε σηκωθείτε με τα χέρια ψωμένα και ξαναπείτε δύο λόγια. Σε υψώνουμε, Κύριε. Σε υψώνουμε,
σε υψώνουμε, σε υψώνουμε, σε υψώνουμε σ' όλη τη γη. Αλληλούια, όλη δόξα, η λατρεία ανήκει μόνο σε σένα. Ιησού, πείτε το όνομά του, Ιησού. Ιησού, σωτήρα, βασιλιά μου, λυτρωθεί. Αλληλούια, δώσε δοξολογία στον Κύριο. Δοξάσε Τον, δοξάσε Τον. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αλληλούια. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Αμήν. Αμήν. Ο Γιώργος θα συνεχίσει εκεί που στεκόμαστε να ψάχνουμε στον Κύριο. Και τους στίχους. Πάμε. Ο Κύριε μου, όσο σε θαυμάζω και εκστατικός τα έργα σου κοινώ, βλέπω το φως, τον ήλιο και τα αστέρια, ουσίες χώρισες στον ουρανό. Τα βάθη της καρδιάς σας, πιο δυνατά. Ότι η ψυχή μου ψάχνει και ημί την δόξα σου, τη θαυμαστή, και μέσα απ' την καρδιά μου ταπεινά σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Όταν κοιτώ τα πλάτη του πελάγου, τα όρητα ψηλά, τα όρητα, τους κεραυνούς, τους κεραυνούς, μεγαλοπρέπεια, μεγαλοπρέπεια, είσαι τιμένος και κυβερνάς εσύ τους ουρανούς. Μόνο οι γυναίκες, σας παρακαλώ. Απαντάνε μόνο οι άντρες. Την δόξα σου, την θαυμαστή. Μόνο οι γυναίκες. Και μέσα την καρδιά μου ταπεινά. Όλοι μαζί τώρα. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Τότε η ψυχή μου, τότε η ψυχή μου ψάχνει και ημί την δόξα σου, τη θαυμαστή, και μέσα την καρδιά μου ταπεινά σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Σε ευχαριστώ για
Stop. Σταματάμε. Σε ευχαριστώ για Όλα αυτά. ποια. Άλλη μια φορά και μην λέτε ψέματα από την καρδιά σας. Για όλα αυτά. Εγώ έχω ένα άλλο όλα, εσείς έχετε άλλο όλα. Όλα αυτά μαζί, όλα αυτά. Αμήν. Το τη ψυχή μου ψάλλει και τιμή την δόξα σου την θαυμαστή και μέσα αυτήν καρδιά μου ταπεινά. Τώρα σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Σε ευχαριστώ άλλη μια φορά. Σε ευχαριστώ. Περιμένετε. Άλλη μια φορά. Σε ευχαριστώ. Μια στιγμή κάνω την ευχαριστία. Άλλη μια. Σε ευχαριστώ. Έλα το μικρό να δω. Έλα σου πω κάτι. Δεν θέλεις. Έχουμε κάποιο μικρό. Θα πεις σε ευχαριστώ. Κάποιος που θέλει να πει σε ευχαριστώ μόνος του. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Αδερφός Αντωνάκος. Σε ευχαριστώ για όλα. Άλλος. Δόξα Κύριε. Άλλος. Α, κάποιος κρύβεται. Άλλος. Σε ευχαριστώ για όλα. Πάμε. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Αλληλούια. Αλληλούια. Να το λέτε για το πιστεύετε. Σε ευχαριστώ Κύριε για όλα αυτά. Για όλα αυτά.